Οι θεσσαλικοί πολίτες του κόσμου ξεκινάνε μια καινούργια προσπάθεια μετά από 15-16 χρόνια να παρέμβουν στα πράγματα της ευρύτερης κοινωνίας της πόλης, της επαρχίας, του νομού και της Θεσσαλίας γενικότερα. Υπάρχει μια ιστορία που έχει το πρώτο της ξεκίνημα από το 2000, από το μιλένιο. Με το 2016 επιχειρούμε να αναθερμάνουμε όλες τις δραστηριότητες στους άξονες που προσδιορίζονται από το καταστατικό μας. Έχω φέρει με ένα αντίγραφο εδώ. Αν κάποιοι θέλουν να λάβουν γνώση για τις δραστηριότητες οι οποίες περιλαμβάνονται στο καταστατικό και την προσοχή μας, μπορούμε να τους δώσουμε. Κύριε Γιανακόπουλο, είμαι ο Σωμός. Στο Γιάννη, δημοσιογράφος. Οφείλω να πω ότι στην εκδήλωσή μας έστειλε ένα χαιρετιστήριο μήνυμα η βουλευτής Ασημίνα Σκόδρα, πρώην βουλευτής του νομού Καρδίτσας. Λοιπόν, καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ τους θεσσαλούς πολίτες του κόσμου για αυτή την τιμητική πρόσκληση να μιλήσουμε εδώ απόψε. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί η καινούργια αυτή αίθουσα στην οποία πρώτη φορά ομολογώ είναι περίπου γεμάτη και φαντάζομαι ότι το ενδιαφέρον για μια συζήτηση και τη δημοσιογραφία παραμένει ζωηρό στις μέρες μας. Είναι ένα από τα αγαπημένα θέματα της ελληνικής κοινωνίας, ιδιαίτερα όταν βρίζουν τους δημοσιογράφους, δεν τους κακίζω, τις περισσότερες φορές έχουν δίκιο. Τα λέω αυτά ενώπιον δύο πολύ καλών μου συναδέλφων, του Γιάννη Σιούλα που τον βλέπω εδώ και της Ρέας της Τσιάχα, τους οποίους ευχαριστώ πολύ που είναι εδώ. Έτσι δεν νιώθω κι εγώ μόνος. Δηλαδή, άμα είναι να μας βρίζετε στο τέλος, να το επιμερίσουμε κάπως. Και είναι επίσης αλήθεια ότι όσες φορές έχω απευθυνθεί σε ζωντανό ακροατήριο με την ιδιότητα του δημοσιογράφου, συνήθως το ακροατήριο είναι εχθρικό. Αυτό σημαίνει ότι και το ενδιαφέρον η δημοσιογραφία είναι μεγάλο στην πατρίδα μας. Και η καχυποψία. Κατά την δική μου αντίληψη, αυτό είναι ένα καλό δείγμα από την κοινωνία, να μην την πιστεύετε δηλαδή με κλειστά τα μάτια τους δημοσιογράφους, έχει τα καλά του, έχει και τα κακά του. Κατά τα πρότυπα της απολογίας του Σοκράτη, δεν θα κάνω την απολογία του δημοσιογράφου σήμερα, το αφήσω σε εσάς αυτό. Απλά θέλω να σας πω ότι όταν συζητάμε για τη δημοσιογραφία, στην ουσία συζητάμε για την διακίνηση της είδησης και θα πρέπει όλοι στο μυαλό μας για να την κάνουμε αυτή τη συζήτηση να έχουμε διαχωρισμένα κάποια πράγματα. Το πρώτο είναι ότι είναι άλλο πράγμα η πληροφορία, η επιδιώξη της κοινωνίας και είναι άλλο πράγμα η οποία απευθύνεται. Αυτό σημαίνει λοιπόν συλλογική ευθύνη για τη δημοσιογραφία και το εκφέροντος την είδηση και το αποδέκτη της είδησης. Και αν παρατηρεί η κοινωνία ότι η διαπλοκή έχει κυριεύσει την πένα ή το λόγο του δημοσιογράφου, έχει 100.000 τρόπους να τον επαναφέρει και αυτόν και το αφεντικό του που κάνει παρασπονδίες και όλο τον κόσμο. Μ' αρέσει η συζήτηση και μερικές φορές εγώ λέω και πολύ χειρότερα πράγματα από τους δημοσιογράφους από όσα έχετε ποτέ σκεφτεί, γιατί ζω και μέσα σε αυτό το χώρο, αλλά δεν μ' αρέσει αυτή η συζήτηση των αποδιοκομπαίων τράγων. Και μην φανταστείτε ποτέ, και τελειώνω με αυτό, ότι σε μία έρημο διαπλοκής ιδιωτικών συμφερόντων, υπόγειων διαδρομών κτλ. Θα βρει κανείς μία όαση που θα είναι ένας δημοσιογράφος ή ένα μέσο ενημέρωσης. Με αυτό σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και είμαι στη διάθεσή σας βεβαίως για όποια συζήτηση μετά. Θα προωθήσουν την εξής διαδικασία. Θα κάνουν όλες τις εισηγήσεις τους, κρατήστε τις ερωτήσεις για να μην και μετά μπορείτε να τοποθετηθείτε συνολικά. Ένα μικρό κειμενάκι που συναντάει το δελτίο τύπου για την απόψινή μου εισήγηση, για όσους το θυμόσαστε και το διαβάσατε, δείχνει πως αυτή η σημερινή δική μου εισήγηση διατυπώνει κάποια ερωτήματα, ξεκινώντας βεβαίως από ένα διαχρονικό ερώτημα που θέτουν οι κοινωνικές επιστήμες. Η κοινή γνώμη διαμορφώνει τα ΜΜΕ ή τα ΜΜΕ διαμορφώνει την κοινή γνώμη. Είναι αυτό μια σχέση συνεξάρτησης ή μια σχέση συνεξέλιξης. Η εισήγηση η δικιά μου
θα προσπαθήσει κατά κάποιο τρόπο να ανοιχνεύσει εκείνα τα ψυχολογικά αλλά και τα κοινωνικά στοιχεία που μπορεί να συνθέτουν την αλληλεπίδραση των ΜΜΕ και τη κοινή γνώμη, την κοινή γνώμη τη βάζω σε εισαγωγικά, και να απαντήσει στο ερώτημα αν η κοινή γνώμη συνιστά μια οντότητα με δική της υπόσταση, η οποία συνδιαλέγεται φυσικά κριτικά και αναστοχαστικά με τα ΜΜΕ, ή είναι μια κοινωνική κατασκευή. Δηλαδή ένα δημιούργημα του συμπλέγματος των ΜΜΕ με τον κυρίαρχο λόγο και την εξουσία. Κατά τη διάρκεια των τελευταίων δύο δεκαετιών έχουν συντελεστεί και συνεχίζουν να συντελούνται εντυπωσιακές μεταβολές στο παγκοσμιοποιημένο κοινωνιακό πεδίο. Στις συνθήκες αυτές που χαρακτηρίζονται φυσικά από έντονη ρευστότητα, επανακαθορίζονται κρίσιμα ζητήματα, τα οποία συνδέονται με την κυρίαρχη θέση που καταλαμβάνουν για τα μέσα μαζικής επικοινωνίας στο κοινωνικό, πολιτικό και πολιτισμικό γίγνεσθε. Και ειδικότερα στις αρχές της δεύτερης δεκαετίας του 21ου αιώνα, δηλαδή τη δεκαετία που διανύουμε, η παραδοσιακή θεώρηση των ΜΜΕ ως μέσων μονόδρομης επικοινωνίας υποχωρεί όλο ένα και περισσότερο, αφού τα νέα ψηφιακά μέσα, όπως ανέφερε ο Γιάννης, προσφέρουν απεριόριστες δυνατότητες για αμφίδρομη πλέον και πολλαπλή επικοινωνία ανάμεσα στον ποπό και στο δέκτη. Σε αυτό το πλαίσιο, η θεαματική ανάπτυξη του διαδικτύου δημιουργεί νέες ευκαιρίες και προκλήσεις στη μετανεωτερική εκδοχή της κοινωνίας της πληροφορίας, επιταχύνοντας παράλληλα την δίδυση μιας καταρχήν τεχνολογικής αντίληψης για την επικοινωνία. Αλλάζει η μορφή της επικοινωνίας δηλαδή. Ένας Αμερικάνος κοινωνικός επιστήμονας, ο Κέργεν, λέει για τις τεχνολογίες πως η τηλεόραση, γιατί έχουμε και εδώ, είμαστε πάνω από 40 περισσότεροι, έφερε τον δημόσιο βιομήκρο αντικείμενο. Δύο είναι οι έννοιες λοιπόν που συστήνουν στην ουσία των στρατηγικών των ΜΜΕ. Οι στάσεις και οι κοινωνικές αναπαραστάσεις. Οι στάσεις είναι ένα από τα στοιχεία που κάνουν τους ανθρώπους αυτό που είναι. Βέβαια, είναι, όπως σας είπα, το θέμα των στάσεων είναι ένα ζήτημα πολλών διαφορών και αντιπαραθέσεων. Ο κοινωνικός κονστρουκτιβισμός, για παράδειγμα, διάθεσε το θέμα κατά πόσο οι στάσεις είναι ένα προσωπικό απόκτημα, είναι ένα μέσο επικοινωνίας με την έννοια πως οι άνθρωποι καταλήγουν. Είναι μια προσπάθεια ευρωπαϊκής ομογενοποίησης με απότερο στόχο την ομοσπονδιοποίηση της γελιάς Υπήρου. Γι' αυτό θα βάλει κάποιο επόμενο. Εν κατακλείδη, εγώ δύσκολο είναι να υποθέσω μετά από όλα όσα σας είπα πως υπάρχει η έννοια της κοινής γνώμης ως αυθύπαρκτη οντότητα. Αυτό που λένε οι δημοσιογράφοι, ρωτάει ο κόσμος. Υπάρχουν άνθρωποι, συλλογικότητες που κουβαλούν ιστορίες, αφηγήσεις, οι οποίες συνθέτουν, συγκατασκευάζουν το δικό τους προσωπικό, συλλογικό και εθνικό καμβά. Από την άλλη, όσο και αν εστιάζω στην έννοια της αλληλεπίδρασης, δεν μπορώ να παραβλέψω πως αυτή την αλληλεπίδραση υπάρχει ένας περισσότερο ισχυρός πόλος που μπορεί να δημιουργήσει συλλογικές απεικονίσεις της πραγματικότητας. Όπως και αν λέγεται αυτός ο πόλος, κεφάλαιο, εξουσία, ΜΜΕ, τέχνη κτλ. Δεν υπάρχει λοιπόν κοινή γνώμη παρά ιδέες, σχήματα, γεγονότα που μέσα από την υποκειμενική θέαση των πραγμάτων γίνονται αλήθειες, γίνονται οι αλήθειες μάλλον και τα ψεύδη του καθενός, του καθενός ατόμου, της καθημερινής ομάδας, της συλλογικότητας κτλ. Θα μας μιλήσει ο κύριος Δημήτρης Βουγουλιάς, blogger, για τα σύγχρονα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ σήμερα, να ευχαριστήσω τους φίλους και συναδέλφους Θεσσαλούς πολίτες, γιατί και εγώ από αυτούς ξεκίνησα σαν ιδρυτικό μέλος, για τη διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης και την πρόσκληση να πω δύο λόγια για τα κοινωνικά μέσα κοινωνικής δικτύωσης και κυρίως για τους bloggers και το blogging, γιατί είμαι ένας από αυτούς. Στην εισήγηση που ετοίμασα και θα σας διαβάσω για την οικονομία του χρόνου, κόστα γύρω στα 11 λεπτά τη χρονομέτρησα διαβάζοντάς την, δίνονται κάποια ερεθίσματα και ελπίζω στο διάλογο που θα ακολουθήσει να υποθούν περισσότερα. Τι είναι τα κοινωνικά δίκτυα? Τα blogs, καθώς και τα υπόλοιπα κοινωνικά μέσα δικτύωσης, Facebook, Twitter, Google Plus και άλλα, είναι μορφές στο χώρο. Είναι μια λίστα καταχωρήσεων από την πιο πρόσφατη καταχώρηση στην παλαιότερη. Το περιεχόμενο των καταχωρήσεων μπορεί να είναι οτιδήποτε, όπως νέα, πολιτικο-κοινωνικός σχολιασμός, σχολιασμός των μέσων μαζικής ενημέρωσης και των διασημοτήτων, προσωπικά ημερολόγια, δραστηριότητες μαζικών φορέων, εκδηλώσεις και ειδικά θέματα όπως τεχνολογία, ιατρική, μόδα, αθλητικά, τέχνες, γαστρονομία.
Ο κοινός χρήστης του διαδικτύου μπορεί εύκολα και δωρεάν να ξεκινήσει το δικό του ιστολόγιο ή να γίνει μέλος μιας κοινωνικής ομάδας. Οι περισσότεροι μελετητές, καθώς και πολλοί δημοσιογράφοι, θεωρούν ότι τα blogs συνιστούν μια μορφή εναλλακτικής δημοσιογραφίας, καθώς συμβάλλουν ουσιαστικά στον εκδημοκρατισμό της δημόσιας επικοινωνίας και συμπληρώνουν τις κλασικές μορφές δημοσιογραφίας ουσιαστικά. Ο κάθε χρήστης στα μέσα αυτά βρίσκει ενδιαφέρουσες, κακόγουστες ή κακές αναρτήσεις, τόσο σε κοινωνικό όσο και σε πολιτικό επίπεδο. Η χρήση τους όμως καθημερινά αυξάνει και γίνεται πλέον καθημερινή συνήθεια και έξι. Έτσι εξηγείται γιατί πολλοί άνθρωποι δεν μπορούν να ελέγξουν το χρόνο που περνά μπροστά στην οθόνη τους και είτε αφήνουν άλλες δουλειές ατελείωτες, είτε σηκώνουν το κεφάλι και έχει ξημερώσει. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και τα blogs είναι κίνημα? Απαντώ κατηγορηματικά όχι. Ορισμένα θα έλεγαν έχουν έναν κινηματικό ή καταγγελτικό χαρακτήρα, αλλά δεν είναι κίνημα. Σαφώς και έχουν γίνει παρεμβάσεις, άλλες επιτυχημένες και άλλες όχι. Και εγώ έχω κάνει τέτοιες παρεμβάσεις. Και θα γίνονται και στο μέλλον. Αλλά το πρόβλημα ξεκινάει από το γεγονός ότι αργά ή γρήγορα αυτά κάποιοι τα καπελώνουν. Για το δικό μου blog δύο λόγια θέλω να πω. Ο λόγος και η αιτία δημιουργίας του blog είναι μια μικρή ιστορία που δεν είναι της ώρας. Να πω όμως ότι είμαι ένας επώνυμος επαρχιώτης blogger και αυτό γιατί μου αρέσει ο κόσμος που με βλέπει και με διαβάζει να ξέρει από ποιον παίρνει τι. Στην αρχή ξεκίνησα γράφοντας ή να δημοσιεύοντας άρθρα. Στη συνέχεια διαπίστωσα ότι μια ιστοσελίδα, ένα blog μπορεί να είναι πολλά πράγματα μαζί. Να είναι μια μορφή ηλεκτρονικής εφημερίδας με άρθρα, ρεπορτάζ και σχόλια, να είναι λογοτεχνική σελίδα, να είναι φωτογραφία και βίντεο, να είναι ραδιόφωνο και όλα αυτά μαζί. Γράφω ανήσυχα, άφοβα, σαρκαστικά μερικές φορές με τη βοήθεια της γυναίκας μου και κυρίως με πνεύμα ελεύθερο. Θεωρώ ότι είναι μια δουλειά που σέβεται τον εαυτό της και τους γύρω της. Είναι επίσης μια δουλειά που σίγουρα έχει κάνει πολλούς φίλους, αλλά βρήκε και εχθρούς. Έτσι κι αλλιώς, ποτέ δεν συμπάθησα και δεν ταυτίστηκα με καμιά εξουσία. Ήμουν πάντα από τους από κάτω και στους από κάτω που είναι μπουχτισμένοι, οργισμένοι, τρελαμένοι με τους από πάνω, απευθύνεται το blog. Κλείνοντας, θέλω να τονίσω ότι δεν είναι το ίδιο όλοι όσοι γράφουν στο ίντερνετ και προπαντός δεν είναι όλοι bloggers. Το δε ζητούμενο και το πιο ενδιαφέρον για όλους μας θα πρέπει να είναι η αλήθεια με την οποία μας συστήνεται η κάθε πύλη ενημέρωσης και φυσικά ο κάθε απλός χρήστης των μέσων κοινωνικής δικτύωσης ή ο κάθε blogger. Να μας ενδιαφέρει πόσο ντόμπρα και ξεκάθαρα στέκεται απέναντί μας. Η αλήθεια δεν αποτελεί κτήμα μιας και μόνο λογικής. Η αλήθεια μπορεί να γραφεί επώνυμα, μπορεί όμως η ίδια αυτή η αλήθεια να γραφεί και ανώνυμα. Ο καθένας κρίνει αυτό που διαβάζει και μέσα στον χρόνο, είτε επώνυμα είτε ανώνυμα, χτίζονται οι σχέσεις εμπιστοσύνης του κοινού με τον κάθε blogger ή του καθένα μας με τους υπόλοιπους χρήστες των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Σας ευχαριστώ πολύ. Και για την ωραία συνήθεια με την ιστοχρόνια. Η κυρία Παπαστεριού, για τις ευάλωτες κοινωνικές ομάδες. Σας καλησπέριζω και εγώ με τη σειρά μου. Πιο κοντά. Γενικώς έχω δυνατή φωνή, οπότε εντάξει, ελπίζω να μην χρειαστεί αυτό. Εγώ να παραδεχτώ ότι δεν σας ήξερα, διότι το 2000 ήμουν μαθητρία λυκείου, αλλά δεν πειράζει, είναι πολύ μεγάλη τιμή να βρίσκομαι ανάμεσά σας και να βλέπω τόσο πολύ μεγάλο ενδιαφέρον σε μια εκδήλωση που πραγματικά είναι αξιόλογο. Μαθητής και εσύ, το 2000. Συμμαθητές ήμασταν. Το θέμα λοιπόν που μου δόθηκε σήμερα είναι μια και ευπαθείς ομάδες λόγω της εμπλοκής μου τόσο στο Κέντρο Στήριξης Ρωμά και Ευπαθών Ομάδων του Δήμου Λαρισαίων, είναι πρόγραμμα, δεν ξέρω αν το ξέρετε, και τη εμπλοκή μου επίσης ως θελότρια ψυχολόγος και επιστημονική υπεύθυνος του Συλλόγου Καρκινοπαθών Λάρισας. Και η αλήθεια είναι ότι ψάχνοντας και εγώ κάνοντας την αναζήτησή μου σε βιβλιογραφικές αναφορές, δεν έχω βρει κάτι στον ελληνικό χώρο που να είναι τρομερά δυνατό και αξιόλογο και νομίζω ότι αυτό από μόνο του δηλώνει ένα κενό που θα μπορούσε να είναι ερευνητικό, να προκαλέσει ερευνητικό ενδιαφέρον σε διάφορες κοινωνικές και άλλες ειδικότητες. Λοιπόν.
Ας δούμε λίγο τι είναι έναν ορισμό των ευάλωτων ομάδων. Λοιπόν, ευάλωτες ευπαθείς ή ομάδες υψηλού κινδύνου ονομάζουμε τις ομάδες πολιτισμού εκείνες που έχουν περιορισμένη πρόσβαση σε κοινωνικά και δημόσια αγαθά και δυσκολεύονται ή αδυνατούν παντελώς σε πολλά επίπεδα και σε διάφορους τομείς να έχουν καλή ποιότητα ζωής. Για παράδειγμα, εργασία, ικανοποιητικό εισόδημα, εκπαίδευση, ιατρική περίθαλψη, στέγη και κοινωνική ασφάλιση. Σύντομα, οι κατηγορίες ευπαθών ομάδων μπορούν να είναι οι εξής: άτομα με αναπηρία ή χρόνια παθολογικά προβλήματα, άτομα. Σίγουρα. Είναι, από την αρχή πήγαμε το θέμα. Λοιπόν, συγγνώμη. Ωραία, λοιπόν. Καλύτερα τώρα. Ευχαριστώ. Άτομα λοιπόν με αναπηρία ή χρόνια παθολογικά προβλήματα, άτομα με ψυχικές παθήσεις, άνεργοι, μετανάστες, αποφυλακισμένοι, άτομα με παραβατική συμπεριφορά, πρώην χρήστες ουσιών, θρησκευτικές ή πολιτισμικές μειονότητες όπως οι Ρωμά και οι Μουσουλμάνοι, κάτοικοι παραμεθόριων περιοχών, άτομα με σεξουαλικές ιδιαιτερότητες, θύματα βίας, γυναίκες, ηλικιωμένοι, παλινοστούντες και σίγουρα μπορούμε να. Εγώ να ξεκινήσω με αυτό που Γιάννη σου για να κοιτάξω. Ξέρουμε πώς δουλεύει η κοινωνία, είναι συγκρούσεις ενδερότων, ο δημοσιογράφος δεν είναι ήρωας, είναι μέσα σε αυτό το παιχνίδι. Εγώ αφιέρωσα τα νιάτα μου στο να προσπαθώ να πείσω να μπει ο κόσμος στο ίντερνετ πιστεύοντας ότι κάτι καινούργιο γεννιέται. Μιλούσαμε για εναλλακτική δημοσιογραφία, μιλούσαμε για εναλλακτικά κοινωνικά δίκτυα, τα οποία τώρα τα βάζω μέσα σε τρία εισαγωγικά από εδώ και τρία από εκεί. Λέω λοιπόν το εξής, ότι σήμερα το ίντερνετ, σκέφτηκα πολύ αν πρέπει να πω τη λέξη, είναι πλήρως ελεγχόμενο. Θα πω ότι είναι ελεγχόμενο. Το ίντερνετ είναι ελεγχόμενο. Και καταφέρνει να κάνει τη δουλειά που έκανε η τηλεόραση πολύ καλύτερα. Γιατί έχουμε την ψευδαίσθηση, ότι είναι αμφίδρομο και συμμετέχουμε κι εμείς. Και λέμε ό,τι θέλουμε και δημιουργούμε κινήματα μέσα από το ίντερνετ. Αυτό είναι ψευδαίσθηση. Ας πω πώς είναι ελεγχόμενο. Πρώτα απ' όλα, ο πυρήνας σε καρδιά του ίντερνετ, αν αναφέρω επιστημονικές τέτοιες του τομέα, είναι ανοίξτε. Δηλαδή, την συλλογικότητα. Θα έλεγα την κοινωνικότητα. Είμαστε, πρέπει να κάνουμε την πρώτη διαφήμιση ότι είμαστε μία, αυτή τη στιγμή μια κοινωνία ακοινώνητη. Αν δεν καταλάβουμε αυτό ότι πρέπει να κοινωνούμε τον άλλο και ότι το πρόβλημα του άλλου δεν είναι ξένο, είναι ειδικό. Αυτό είναι πάρα πολύ σωστό και πολύ σωστό αυτό. Αλλά αυτό, κύριε Αντεδίπαλη και κύριοι εδώ στα ακροατέ, είναι οργανωμένο πίσω από όλες αυτές τις διαπιστώσεις. Μην ξεχνάμε ότι υπάρχει η περίφημη, που ξέρετε οι περισσότεροι, η περίφημη σχολή Σικάγου. Συμφωνώ με τον κύριο Παπαθανασίου και με τον Γιώργο, οι συλλογικότητες που περιέγραψε ο κύριο Σουσούτης και αυτό που είπε ο κύριο Παπαθανασίου για το πώς θα σπάσει αυτή τη σχέση. Στην ουσία, συμφωνώ με αυτό που έλεγα και εγώ στην εισήγηση. Δηλαδή, μην ψάχνουμε να βρούμε έναν Τσίπρα να μας σώσει. Τους ευρωμασόνους οι οποίοι μας επιβουλεύονται. Μέσα μας είναι ανιστορή. Στο μυαλό μας είναι και στον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε το διπλανό μας, τη γυναίκα μας, το συνεργάτη μας, τον υφιστάμενο ή τον προϊστάμενό μας. Σε μια αντίστοιχη συζήτηση, εκνευρίστηκα πάρα πολύ παλιότερα με το τότε που είχαμε και μεγάλες προσφυγικές ζωές κτλ. Με το οι Έλληνες δεν είναι, ρατσιστές. Είναι οι Έλληνες ρατσιστές, όχι προς Θεού δεν είναι οι Έλληνες ρατσιστές. Τι θα πει, δεν είναι πέφτει από τον ουρανό να είσαι ρατσιστής ή να μην είσαι. Το να μην είσαι είναι μια καθημερινή πάλι με τον εαυτό σου. Όπως και το να αναζητάς την αλήθεια είναι μια καθημερινή πάλι με τον εαυτό σου. Το να μην ψάχνεις τα είδωλα, τον αυτοπροσδιορισμό, είμαστε ο περιούσιος λαός και μας κυνηγάνε όλοι γιατί θέλουν να μας εξοντώσουν, επειδή εμείς θα κατακτήσουμε μια μάρα τον κόσμο. Τρίχες, κατσαρές. Και πάμε την άλλη μέρα και βαράμε τη γυναίκα μας. Ο περιούσιος λαός. Την έθαψε ο λαός που χτες. Είναι μια καθημερινή μάχη με τον εαυτό μας. Όλο αυτό και η κοινωνική οργάνωση και η δημοσιογραφία που αυτή η μάχη με τον εαυτό μας και στο σύνολο, στην συλλογικότητα που το είπε ο Γιώργος Σωσούτης, είναι αυτό που θα φέρει και καλύτερα μέσα ενημέρωση και καλύτερους δημοσιογράφους. Και θα υποχρεώσει και τους εκδότες να μην παίζουν παιχνιδάκια. Γιατί τα παίζουν ένα διαφερόν στο τέλος της ημέρας. Θέλω να πω ένα παράδειγμα.
Μερικές φορές στις μέρες μας, αυτό που λέμε συλλογικότητα, μέσα από τη διαχρονικότητα της τελευταίας 40 ετίας, έχει απογοητεύσει πάρα πολύ κόσμο. Και δεν είναι εύκολο για ένα κοινωνικό θέμα μια συλλογικότητα να κινητοποιήσει τις μάζες. Ελάτε τώρα να δείτε τι έγινε με μια ανάρτηση στον blog μου, με αφορμή το ότι είχαν πάρει τα αρχαία, τους γόνους και τα πήγαν στο Μουσείο της Λάρισας. Έκανα την ανάρτηση ότι μας τα πήραν, παιδιά, μας τα κλέψαν εντός εισαγωγικών. Γιατί η αρχή της UNESCO λέει ότι αυτά τα πράγματα πρέπει να είναι στη θέση τους, εκεί που βρέθηκαν. Βρέθηκαν 2-3 άνθρωποι, ο Άιμος του Ζωζήσης Παπαδημητρίου που το διάβασε, ερεθίστηκαν και κάποιοι άλλοι, κάναμε μια επιτροπή και μαζέψαν μέσω, με ένα τέτοιο ξεκίνημα, 1500 υπογραφές γονετών που ζητούσαν την επιστροφή. Ευαισθητοποιήθηκε η Δημοτική Αρχή, έγινε μια σύσκεψη και το θέμα βρίσκεται σε ένα δρόμο. Είναι μια άλλη παράλληλη μορφή κινητοποίησης. Δηλαδή δεν μπορούμε, ο συνδυασμός είναι που θα κάνει θα έχει την καλύτερη απόδοση σε κάποια ζητήματα κοινωνικής, σε κάποια κοινωνικά ζητήματα που πολεμάμε να αποκτήσουμε ή να είναι καλύτερα για στις μέρες μας. Μπορούμε αυτό να το συνδυάσουμε, έχει καλώς. Δεν μπορούμε, δύσκολα δηλαδή σήμερα, φέρουμε τον κόσμο σε μία συλλογικότητα μόνο. Μακάρι τέτοια ζητήματα να είναι αφορμές να έρθουν οι άνθρωποι είτε στο Δήμο, είτε στους Θεσσαλούς πολίτες, είτε σε έναν άλλο μαζικό φορέα. Αυτό ήθελα να επισημάνω. Ο κύριος Σεμανίλη. Θα θέλω να αναφέρω το δεκάς ότι υπάρχει το τελευταίο βαρόμετρο κοινής γνώμης που... που δείχνει την εμπιστοσύνη στους θεσμούς για το 2015 και λέει ότι περισσότερο οι Έλληνες εμπιστεύονται το στρατό και την εκκλησία σε πολύ μεγάλο ποσοστό και δεν εμπιστεύονται, εμπιστεύονται ελάχιστα τους θεσμούς των κομμάτων, των συλλόγων όπως είναι ο δικός μας των Θεσσαλών πολιτών και την αυτοδιοίκηση. Και παρόλα αυτά υπάρχει αντίφαση φυσικά, έτσι, αντί να προωθούν αυτές τις αντιλήψεις των συμμετοχικών θεσμών που συμμετέχουν οι πολίτες, συγγνώμη, και ο τύπος ανοίξει την κατηγορία ακριβώς της χαμηλής εμπιστοσύνης των πολιτών. Έτσι, εδώ ακριβώς προκύπτουν δύο ερωτήματα. Μία κατηγορία ερωτήματος είναι ότι οι άνθρωποι τελικά δεν εμπιστεύονται τον εαυτό τους πρώτα απ' όλα, έτσι, για την πορεία που πηγαίνουν, δεν εμπιστεύονται το δίπλα τους, αφού στους συμμετοχικούς θεσμούς αυτούς τους έχουν απαξιώσει, αναπτύσσουν, αφού πιστεύονται το στρατό και την εκκλησία, αναπτύσσουν αντιλήψεις προφητείας ιερωμένων, δεν χρειάζεται να ονόματα, ή προφητείας πολιτικών που αναφέρεται πριν, πολύ σωστά να λένε ονόματα, και αναπτύσσουν θεωρίες συνωμοσίας, αφού δεν πιστεύουν θεσμούς, αναπτύσσουν θεωρίες συνωμοσίας ότι κάποια άλλη κοινωνία αυτά και δεν είναι η αμφίδρομη σχέση. Μήπως τελικά το ερώτημα είναι, μπαίνει σε όλους μας, ότι πώς καταρχάς θα μπορούσαμε να ενισχύσουμε τους θεσμούς αυτοδιοίκηση, δημοκρατικά κόμματα, συνδικάτα, κοινωνικές οργανώσεις ως αντίφορο σε μια πορεία που τελικά οδηγεί σε απαξίωση. Το πρώτο ερώτημα είναι αυτό και το δεύτερο ερώτημα προς τον τύπο στα μέσα ενημέρωσης. Αν έχουν να συμφέρουν τα κεντρικά μέσα ενημέρωσης που αναφέρατε πριν από την κατάσταση, γιατί εκεί το χρήμα και οι business είναι πιο χρονοφανείς, τα περιφερειακά μέσα έχουν κάθε λόγο να φέρουν αυτούς τους συμμετοχικούς θεσμούς. Μήπως αντί να πουλάνε σοκ και δέος και συνωμοσιολογία, θα πρέπει να προβάλλουν, αφού δημιουργούνται καλές πρακτικές,